φτάσουμε στην αγάπη οι άνθρωποι. Οτιδήποτε προκαλεί δυσαρμονία δεν είναι μέσα στην ομοτέλεια της αγάπης και δεν υπάρχει ροή της ενέργειας. Η ροή της ενέργειας είναι η αγάπη. Είναι η τροφός που θρέφει τα πάντα, μόνιμα ρέει και ανανεώνει τη δύναμή της και συνέχει συντηρεί και ανανεώνει, θρέφει. Αυτή είναι η έννοια της αγάπης και δημιουργεί, γεννάει, δημιουργεί και συντηρεί. Είναι η μάνα τροφός, είναι η έκφραση και εκδήλωση της αγάπης. Οτιδήποτε αντιστέκεται στην αγάπη, φανταστείτε ότι είναι σαν να έχει μπει ένα φράγμα, σαν να έχει μπει ένα τεράστιο εμπόδιο, το οποίο δεν αφήνει την ενέργεια αυτή να ρέει, να κυλήσει με φυσικό τρόπο. Και υπάρχουν τεράστιες αντιστάσεις εκεί πέρα μέσα. Για να μπορέσει να αποκατασταθεί σημαίνει ότι πρέπει το φράγμα, το εμπόδιο αυτό να διαλυθεί για να συνεχιστεί η ροή της ενέργειας. Αυτό το εμπόδιο είναι μια συσσωρευμένη, μπλοκαρισμένη ενέργεια, η οποία μόνιμα τι κάνει. Σαν μπλοκαρισμένη ενέργεια, σας είπα προηγουμένως, ότι τα πάντα είναι αγάπη, τα πάντα είναι πνεύμα στη δημιουργία. Η αγάπη και το πνεύμα μόνιμα συντηρούν και μόνιμα δημιουργούν. Είναι αυτή η ποιότητά τους, είναι αυτή η δυναμική τους. Όταν λοιπόν ό,τι υλικό και αν έχουμε εκεί σε αυτό, βρουν μπροστά τους, τι το κάνουν, το γεννούν και το δημιουργούν. Αν αφήσουμε ένα μπλοκάρισμα ενέργειας, αυτό που θα δημιουργηθεί μέσα και θα δημιουργείται μέσα από αυτό το μπλοκάρισμα, τι θα είναι? Αντίστοιχες, θα γεννιέται μέσα από αυτό το μπλοκάρισμα, μέσα από αυτή την αρνητική κατάσταση, τι θα γεννιέται? Θα γεννιέται μία δυναμική αρνητική, ναι ή όχι? Θα υπάρχει μία συνέχεια. Αναγεννάται και πολλαπλασιάζεται αυτό. Γι' αυτό και λέμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, αν κληρονομούμε από τους δικούς μας κάποια δυναμικά αρνητικά, είτε σε συμπεριφορές, είτε σε αρρώστιες ή οτιδήποτε, μέσα από την αυτογνωσία και μέσα από τη δυνατότητα της εσωτερικής γνώσης, να τα ξεπεράσουμε, να τα αποκαταστήσουμε και να τα μετουσιώσουμε σε θετικά, για να σταματήσει αυτή η ακολουθία των αρνητικών δυναμικών. Δεν συμφέρει κανέναν μας να μένουν αυτά μετέωρα. Να υπάρχουν αυτοί οι λογαριασμοί και αυτά τα μπλοκαρίσματα στο αιθερικό πεδίο ή στο αστρικό πεδίο. Διότι συνέχεια θα γεννάνε αρνητικές καταστάσεις. Είναι φύση αδύνατο να μην περνάει η πνευματική δύναμη και η δύναμη της αγάπης και να δημιουργεί, πλάθει, γονιμοποιεί μόνιμα. Αυτή είναι η δύναμη της δημιουργίας. Γι' αυτό και λέγεται δημιουργία. Και επειδή εμείς στην ουσία είμαστε συνδημιουργοί, πρέπει να κατανοήσουμε ότι αυτά που παράγουμε, αυτά και συντηρούμε και δημιουργούμε. Ανάλογα με το τι θα δημιουργήσουμε, θα είναι και τα παράγωγα που θα φέρουμε, που θα παρουσιάσουμε. Είναι θετικά, θα είναι θετικά τα αποτελέσματα και τα παράγωγα. Είναι αρνητικά, θα είναι αρνητικά και τα παράγωγα που θα δημιουργήσουμε. Από μας λοιπόν εξαρτάται για το πώς πρέπει να χειριζόμαστε την δυναμική που φέρουμε μέσα μας, της δημιουργίας. Έτσι λοιπόν, οφείλουμε να είμαστε ξεκάθαροι απέναντι στις σχέσεις μας. Να ξέρουμε ότι αυτό που μας δίνεται μπροστά μας είναι μια ευκαιρία για να αποπλύνουμε το κάρμα μας και όχι αυτό που κάνουμε συνήθως οι άνθρωποι. Όταν μας έρχεται μια καρμική κατάσταση, να προσπαθούμε να τη διώξουμε μακριά μας και να μην την αποδεχτούμε. Όσο αντιστεκόμαστε, είναι σαν να βάζουμε στο φράγμα, στο εμπόδιο,
ακόμα περισσότερη να μεγαλώνουμε το εμπόδιο. Δεν το μειώνουμε, οπότε οι αντιστάσεις είναι πολύ μεγαλύτερες. Και αυτό κάνει κακό πρωτίστως σε εμάς. Διότι δεν βοηθάμε την ψυχή να απελευθερωθεί από το κάρμα με το οποίο έχουμε εμείς δημιουργήσει. Και συνεπάγεται βέβαια και πολύ μεγαλύτερο πόνο. Πολύ μεγαλύτερο πόνο όταν αντιστεκόμαστε και δεν αποδεχόμαστε τις καταστάσεις. Δεχόμαστε το θετικό κάρμα και την αποπληρωμή του θετικού κάρμα, δεν δεχόμαστε όμως την αποπληρωμή που οφείλουμε να κάνουμε απέναντι στο κακό κάρμα που έχουμε δημιουργήσει. Όλοι δε, σε οτιδήποτε μας βρει, άμα μας βρει κάτι αρνητικό, το πρώτο πράγμα που γυρνάμε και λέμε είναι τι είναι αυτό που μου στείλε εμένα ο Θεός, σε μένα δεν μου αξίζει κάτι τέτοιο, δεν το θέλω, δεν το μπορώ, δεν το αντέχω, εγώ στη ζωή μου δεν έχω ενοχλήσει μύγα, δεν έχω ενοχλήσει κουνούπι, δεν έχω κάνει κακό σε κανέναν. Μόνιμα είναι αυτή η λέξη πρώτη στο στόμα μας. Και τα ρίχνουμε μόνιμα και στο Θεό. Φταίνε πάντοτε οι άλλοι και ποτέ εμείς. Δεν υπάρχει περίπτωση λοιπόν να μην υπάρχει θεία νομοτέλεια και θεία τάξη. Οφείλουμε λοιπόν αυτό το πράγμα να το πάρουμε απόφαση. Διότι δυσκολεύουμε πολύ περισσότερο τη ζωή μας και το ξεπλήρωμα του κάρμα που έχουμε αναλάβει να ξεχρεώσουμε. Δεν είναι ευχάριστο αυτό για κανέναν, Δηλαδή πρέπει να αποταχτούμε τελείως στα πάντα. Στην Karma Yoga λέμε ότι ο άνθρωπος μπορεί να έχει συμμετοχή στο να αλλάξει το κάρμα του. Τι σημαίνει αλλάζω το κάρμα? Ότι αποφασίζω να αποδεχθώ ότι έχω κάρμα και θέλω να το ξεχρεώσω. Αντί να έρθει λοιπόν η τράπεζα και να μου στέλνει τον κλητήρα γιατί έχω ξεχάσει να πληρώσω την επιταγή ή αυτό που με αναλογεί και με κυνηγάνε και με φτάνουν στο σημείο να μου βάλουν δικαστικούς, να μου βάζουν κλητήρες και να με κυνηγάνε. Αποφασίζω εγώ, πριν γίνει αυτό, να πω με ό,τι δυναμικό έχω, με ό,τι αποθεματικό χρηματικό έχω, πάω και ξεχρεώνω. Αυτό σημαίνει Karma Yoga. Ότι αναλαμβάνω την ευθύνη για ό,τι μου συμβαίνει και την ξεχρεώνω. Κοινώς είμαι παλικάρι. Αποφασίζω παλικαρίσια να πληρώσω το τίμημα των επιλογών που έχω κάνει εγώ στο παρελθόν της ζωής μου. Σε αυτήν και στις προηγούμενες. Σε αυτήν μπορεί να θυμάμαι για το τωρινό κάρμα. Γι' αυτό όμως που έχω από τις προηγούμενες ζωές δεν το θυμάμαι. Δεν είναι άδικο. Ποιο? Εισαγωγικά. Γιατί πάντα έτσι λέμε. Ποιο? Αυτό που έκανα στις προηγούμενες, το πληρώσω τώρα. Αφού δεν έχεις προλάβει να το ξεχρεώσεις και δεν το έκανες τότε, τι θέλεις, να σου χαριστεί? Και για ποιο λόγο δεν τα θυμόμαστε κιόλας? Παιδιά, είναι μια επόμενη ομιλία. Αυτή δεν μπορούμε να την κάνουμε τώρα, σας την έχω, γιατί υπάρχει το σφράγισμα των προβιωτών. Σαν ομιλία. Όχι, έχω διαβάσει πάνω σε αυτό πέρα πολλά πράγματα. Το θέμα είναι ότι βλέπω δεν υπάρχουν αποτελέσματα σε ορισμένα πράγματα. Εντάξει, άμα έχει μπλοκάρει αυτό υποσυνείδητο από προηγούμενες ζωές, πραγματικά βρίσκεσαι σε ένα κόμπο τεράστιο και δεν μπορείς να το λύσεις με τίποτα. Κατάλαβες? Και αυτά δηλαδή προσπαθεί μέσα από τη γιόγκα, μέσα από το διαλογισμό, μέσα από τις μελέτες, μέσα από το ένα δικιά σου ψυχανάλυση, ώρες βλέπεις ότι κάπου μπλοκάρει πάλι. Κατάλαβες? Και έρχονται πάλι οι άλλοι ρυθμοί, οι οποίοι θα σου βάλουν αυταμητικά τα συστήματα. Δεν μπορείς να το ελέγξεις με λίγα λόγια. Σιγά σιγά με την εκπαίδευση η οποία γίνεται και με τον διαλογισμό, ακριβώς αυτό το πράγμα γίνεται. Ο διαλογισμός, η πραγματική προσευχή και η εκπαίδευση την οποία έχουμε και δίνουμε και παίρνουμε σε σχέση με τον έλεγχο του νου μας, σταδιακά και σιγά σιγά απαλήφεται. Επανέρχεται η ομαλότητα, ξεχρεώνουμε το κάρμα μας πάλι καρύσια και τότε αρχίζει και παρουσιάζεται μεγαλύτερη αρμονία και μέσα σε μας,
αλλά και έξω στις συνθήκες μας. Διότι όταν ο άνθρωπος αποφασίζει να καταθέσει το ελευθέριο της βουλήσεώς του στην αποστολή της ψυχής του, τότε από πίσω η ψυχή, γι' αυτό είναι το κάρμα. Το κάρμα στην ουσία, το αρνητικό κάρμα, γιατί αυτό είναι που μας φοβίζει και αυτό είναι που μόνιμα λέμε πότε να φύγει από το κεφάλι μου, έτσι. Λοιπόν, αυτό το κάρμα μας ενοχλεί, το καλό δεν μας ενοχλεί το κάρμα. Το κακό και το δύσκολο κάρμα που μας ενοχλεί είναι γιατί ακόμα δεν έχει καταλάβει ο νους μας ότι δεν είναι ο αφέντης αυτός, αλλά είναι η ψυχή. Και χρησιμοποιεί το ελευθέριο της βουλήσεως με δυσαρμονικό και καταστροφικό τρόπο. Οπότε ενεργοποιεί το κάρμα και αντίστοιχα μετά, όταν ζητάει το κάρμα να πληρώσεις αυτά τα οποία έχεις δημιουργήσει, έχεις καταστρέψει να τα αποκαταστήσεις, τότε εμείς πάλι κλεγόμαστε και πάλι κλωτσάμε και πάλι αντιδρούμε. Μα είναι μια φυσική ροπή όλα αυτά. Όχι, δεν είναι. Είναι άδικο. Είσαι ένα μωρό το οποίο δεν έχει αναλάβει την ευθύνη του, των πράξεών του, των επιλογών του και θέλει να κάνει ό,τι είναι να κάνει σε αρνητικό επίπεδο και να μην την πληρώνει κανένας. Δεν είναι έτσι. Μα να σου πω κάτι, βρισκόμαστε τώρα στη φυσική διάσταση. Είναι φυσιολογικό να επηρεαζόμαστε και να αντιδρούμε πάνω σε φυσικές καταστάσεις. Αν ήταν όλα πνεύμα, όπως λες, δεν καταλάβεις, δεν υπήρχε λόγος να έχει εξέλιξη. Ορίστε. Δεν θα υπήρχε λόγος να λέει να σαρκωθούμε, δηλαδή άμα ήταν πνεύμα όλα. Εδώ πέρα είναι ύλη. Δεν υπάρχει πνεύμα. Το πνεύμα είναι ελάχιστο. Μάλλον δεν άκουσες προηγουμένως τι είπα. Είπα ότι σκοπός μας και αποστολή μας είναι να μπορέσουμε να μετουσιώσουμε την ύλη σε πνεύμα. Να γίνει πνευματικότερη η ύλη μας. Αυτή είναι η αποστολή μας. Και όσο δεν την κάνουμε αυτή και συνεχίζουμε να είμαστε στη βαριά δόνηση της ύλης, δεχόμαστε τον πόνο, δεχόμαστε τη δοκιμασία και τα αποτελέσματα της δόνησης αυτής. Όταν αποφασίσει ο άνθρωπος να φύγει από αυτή τη βαριά δόνηση, τότε τι κάνει, μετουσιώνει και γίνεται καταλύτης αντί να γίνεται καταστροφέας ο νους του. Μέσα μας φέρουμε τη δαιμονική μας φύση του καταστροφέα, αλλά και τη χριστότητα που είναι η δύναμη του καταλύτη. Ο καταλύτης μετουσιώνει το αρνητικό σε θετικό. Ο καταστροφέας τι κάνει, το αρνητικό το γυρνάει πίσω και το κάνει πιο αρνητικό. Όσο είμαστε λοιπόν συντονισμένοι με την δυναμική του καταστροφέα, υπάρχουν αυτά τα αποτελέσματα που βλέπετε τριγύρω σας. Και μπαίνεις μέσα στο γρανάζι της πληρωμής και του κάρμα. Το κάρμα φεύγει και απολευθερώνεται ο άνθρωπος από τη στιγμή που αποφασίζει οτιδήποτε αρνητικό υπάρχει στη ζωή του να το μετουσιώνει σαν καταλύτης, σαν δυνατότητα χριστότητας που φέρει μέσα του και συντονίζεται με αυτήν, με τη δύναμη της ψυχής δηλαδή, που είναι ο καταλύτης, που είναι η χριστότητα του ανθρώπου, και μετουσιώνει κάθε αρνητικό σε ανώτερη δόνηση, σε ανώτερη ποιότητα και σιγά σιγά εξαγιάζεται μέχρι που φτάνει στο σημείο να απελευθερωθεί τελείως από τα δεσμά του κάρμα και δεν επανέρχεται σε σάρκωση. Γεια σας! Μας δηλαδή χαιρετάει. άλλες 10 ζωές. 10 ζωές στον πνευματικό κόσμο για να σταλιώσει αυτό. 1200. 1500. Τι σημασία έχει πόσες έχει, αφού εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το μυαλό του άλλου. Άμα θες να εξελιχθείς και θες να γλιτώσεις μια ώρα αρχίτερα, αποδέξου το κάρμα σου, πλήρωσέ το, μετουσίωνε κάθε κακό που έχεις κάνει σε καλό για να φύγεις μια ώρα αρχίτερα. Άμα δεν θες να το κάνεις όμως και να κάθεσαι να κλαίγεσαι με την πιμπίλα στο στόμα, του ότι εγώ δεν φταίω σε τίποτα, πάντα άλλος φταίει, εγώ δεν έχω φταίξει σε τίποτα, είμαι ένα άγιο παιδί και ό,τι γίνεται στη ζωή μου, μόνιμα φταίνει οι άλλοι, δεν φταίει κανένας άλλος. Από εμάς εξαρτάται λοιπόν. Τι επιλέγουμε. Τι επιλέγουμε να διαλέξουμε. Πώς να πορευθούμε. Να είμαστε οι μικροί ανώριμοι, μαριονέτες, που μας χρησιμοποιούν, που μας κατευθύνουν, ή να επιλέξουμε να είμαστε συνδημιουργοί, να έχουμε παρησία της ψυχής μας, να είμαστε αξιοπρεπείς απέναντι στην ψυχή μας, να αναλαμβάνουμε την ευθύνη των υποχρεώσεών μας, να τις φέρουμε εις πέρας και να τελειώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Αλλιώς θα είμαστε στο μαγκανοπήγαδο και θα κυνηγάμε την ουρά μας και θα είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα στο κάρμα το οποίο παράγουμε,
στην αντίδραση στην οποία αντίδραση στην αντίδραση, αντίδραση στην αντίδραση. Δεν έχετε καταλάβει ότι η αντίδραση δεν μας συμφέρει γιατί είναι αυτοκαταστροφική. Το θέμα δεν είναι ότι καταλαβαίνω, δεν συνειδητοποιεί ο νους πάντα. Αυτό είναι, όχι ότι καταλαβαίνω. Καταλαβαίνουμε υποσυνείδητα. Το θέμα είναι ότι το έχει συνειδητοποιήσει πλήρως. Αυτό είναι. Ίσως θέλει και την εμπειρία. Μα γι' αυτό και είμαστε εδώ πέρα με όλους τους τρόπους, μας δώσαν οι δάσκαλοι όλη αυτή τη γνώση για να μπορεί ο άνθρωπος να συντονίζεται με αυτές τις καταστάσεις, να τις επαναλαμβάνουμε μέχρι να τις εμπεδώσουμε, μέχρι να περάσει σαν καταγραφή ουσιαστική στην κυταρική μας δομή μέσα και να μπορέσουμε να έχουμε μία θετικότερη εξέλιξη. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πώς θα γίνει? Η σκέψη που μου ήρθε όσο ώρα μιλούσε είναι μα αυτά είναι μόνο για τους μοιημένους. Πόσα ανθρώπινα όντα, πόσα ενσαρκωμένα όντα μπορούν να φτάσουν σε αυτό? Θα μου επιτρέψεις ότι δεν είναι καν για μοιημένους αυτά τα οποία λέω. Διότι ο μοιημένος ήδη γνωρίζει και ήδη πράττει. Ναι. Στο δρόμο. Αυτή τη στιγμή ενημέρωση παίρνουμε. Ενημερωνόμαστε. Ότι για να φτάσεις εκεί, σε αυτό που λες εσύ, που να, με τους ΚΕΙ να γίνει πιο λεπτοφυής και να γίνει... Όχι, αυτό γίνεται καθημερινά. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είναι κάποιος μοιημένος, ούτε καν στον εσωτερικό μονοπάτι. Υπάρχουν άνθρωποι που γεννιούνται και φέρουν μία καλοσύνη καρδιάς μέσα τους και δεν μπορούν, δεν είναι ικανοί να κάνουν κάτι κακό. Αυτό εννοείς? Βέβαια. Γιατί πρέπει να είσαι μοιημένος για να κάνεις το καλό? Ένας καλός άνθρωπος είσαι που μπορεί από το πρωί μέχρι το βράδυ να υπηρετείς τον αδερφό σου, να κάνεις το καθήκον σου απέναντι στα αδέρφια σου, απέναντι στην οικογένειά σου, να μην έχεις ούτε καμία εξωτερική γνώση, καμία εξωτερική γνώση. Φτωχός μπορείς να είσαι, λεφτά μπορείς να έχεις, μόρφωση μπορεί να μην έχεις.